να καλέσω στο βήμα τον κύριο Ευδόκιμο Φρέγκογλου, υπεύθυνο πολυμεσικών εφαρμογών Σωματείου Διάζωμα, και να κάνω μια απαραίτητη διόρθωση. Ο προηγούμενος ομιλητής πριν τον κύριο Πάστρα ήταν ο Δήμαρχος Αγρινίου, ο κύριος Παπαναστασίου, καθώς ο κύριος Καραπάνος δεν θα δώσει το παρόν. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Ευδόκιμος Νίκον Φρέγκογλου. Εκπροσωπώ το Σωματείο Διάζωμα και τον πρόεδρό του, τον κύριο Σταύρο Μπένο. Και εγώ σήμερα έχω σκοπό να σας πάω ένα ταξίδι στο μέλλον. Αυτό ίσως να φαντάζει και λίγο ενιγματικό, ωστόσο ελπίζω να σας γεμίσει αισιοδοξία στην πορεία της παρουσίασής μου και να σας ξεκουράσει παρά να σας κουράσει. Έχουμε λοιπόν τέσσερις μεγάλες υποδομές, οι οποίες βάζουν τη σπουδαία αυτή περιφέρεια που βρισκόμαστε σήμερα σε ένα νέο αναπτυξιακό χάρτη πανευρωπαϊκά. Την Ολυμπία Οδό, τη Νέα Οδό, η οποία διαχειρίζεται την Ιωνία Οδό, τη Γέφυρα και τον Μωρέα. Τέσσερις μεγάλες εταιρείες με ένα κοινό σκοπό, την αναπτυξιακή προοπτική. Οι υποδομές όμως δεν αργούν. Είναι αυτό που λένε οι θεωρητικοί, η ικανή, αλλά όχι η αναγκαία συνθήκη. Ζούμε σε ένα αξιακό και αναπτυξιακό περιβάλλον, το οποίο ενθαρρύνει κατά πολύ η Ευρώπη. Επειδή δεν έχω πολύ χρόνο να σας πω πολλά για το σωματείο που εκπροσωπώ, θα σας δείξω ένα πολύ μικρό βίντεο. Πριν μια εβδομάδα, μας προσκάλεσαν στο Σωματείο Διάζωμα και τον πρόεδρό μας Σταύρο Μπένο, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Εκεί προβλήθηκε αυτό το βίντεο, το οποίο αναφέρεται πέραν του διαζώματος και στη δυναμική και τη φιλοσοφία των ευρωπαϊκών προγραμμάτων χρηματοδότησης. Ελπίζω να έχω ήχο. Να το δείτε. Διάζωμα Association, a citizen's movement. Μπορούμε να δυναμώσουμε λιγάκι, είναι εύκολο. Aiming to contribute in the research, protection, restoration, enhancement and promotion of ancient theaters. Within this context, Διάζωμα has successfully initiated fundraising, public awareness and integrated protection of these monuments. It has implemented activities in 57 out of 125 listed theaters in Greece. We are determined to integrate this culminating achievement of ancient Greek architecture in contemporary life and art as indisputable European and world cultural heritage. The past few years, the integration of these monuments into the center of our lives and their connection to sustainability and sustainable development has been a fundamental principle of the association. Moreover, Diazova's original initiative as a mediator and catalyst has created synergies among all relevant stakeholders. Within this framework, our association plans and proposes the implementation of new programs on integrated protection of cultural heritage, such as cultural and environmental routes and archaeological parks. Their main objective is to contribute to the sustainable development, economic, social, touristic, and environmental of an area, as well as to connect the important monuments of nature and culture with local entrepreneurship and the production of the primary sector of the region. These projects have been coming together thanks to the development of synergies between public and private sector, as well as to the active participation of the corporate members of the Diazma Association. The Cultural Route is a specialized and branded tourism product which takes form on the basis of a specific binding element. The promotion and enhancement of a monumental complex in an appealing and comprehensive way in order to turn it into a park that will integrate the monuments into the natural landscape where they were created. Moreover, it connects the archaeological site to local economy and contemporary life. The steps towards the creation of the routes and the parks are the following: securing of infrastructure, marketing and digital applications, entrepreneurship, and governance. All these actions are implemented thanks to the European Structural Funds and their philosophy. Diazoma embraces the European Parliament resolution of the 8th September 2015 towards an integrated approach to cultural heritage for Europe, especially the Articles 14, 15. Welcomes the Council's initiative of drafting guidelines for the new participatory governance models for the field of cultural heritage by promoting the shared resource aspect
and strengthening links between local, regional, national and European plans. Asks the member states to ensure the development of legal tools that allow alternative funding and administration models such as community involvement, the participation of civil society and public-private partnerships with a view to implementing actions related to cultural heritage, conservation, restoration, preservation, development and promotion. This resolution signifies a great spiritual moment of Europe, so we're all responsible to defend our shared resource. Το διάσμα λοιπόν αγκαλιάζει το ψήφισμα που είδατε προς μια ολοκληρωμένη προσέγγιση στην πολιτική κληρονομιά για την Ευρώπη. Και θέλω να σας μείνουν μόνο δύο έννοιες από αυτό το βίντεο, αλλά και από τη συνέχεια της παρουσίασής μου. Κοινό αγαθό, ότι δηλαδή τα μνημεία μας είναι παγκόσμια κληρονομιά και πρέπει να είναι δημόσια και ανοιχτά σε όλους, και η λέξη συνέργειες. Μια πολύ σημαντική λέξη που ακούστηκε πολύ σήμερα. Ο πρώτος καρπός αυτής της νέας φιλοσοφίας των συνεργειών είναι η πολιτική διαδρομή των αρχαίων θεάτρων της Ηπείρου. Ένα project που τρέχουμε αυτή τη στιγμή που μιλάμε στην Ήπειρο και στις 20 Οκτωβρίου το δίνουμε στην αγορά με το launch event που θα γίνει στην πόλη των Ιαννίνων. Αυτή η διαδρομή λοιπόν έχει 4 περιφερειακές ενότητες, 5 αρχαιολογικούς χώρους και 8 χώρους αρχαίας θέασης και ακρόασης. Αυτό λοιπόν θα είναι ένα προϊόν πολιτιστικού τουρισμού όπου θα συμμετέχουν όλοι. Και για να το καταλάβετε, όταν λέω όλοι καλύτερα, είχαμε φτιάξει αυτό το γράφημα, το οποίο το παρουσιάσαμε στην Παγκόσμια Τράπεζα πριν 2 χρόνια, γιατί τους άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος με τον οποίο προσεγγίζουμε το συγκεκριμένο θέμα, ολιστικά, για μια πολιτιστική διαδρομή. Δεν μιλάμε δηλαδή για μια διαδρομή απλά που κάποιος επισκέπτης πηγαίνει και βλέπει απλά μνημεία. Βλέπουμε μια διαδρομή όπου εμπλέκονται όλοι, ο δημόσιος φορέας και ο ιδιωτικός φορέας. Και επιτέλους για πρώτη φορά συνεργάζονται. Βλέπετε λοιπόν το δρόμενο που είναι Ήπειρο στο κέντρο στην ορχήστρα. Βλέπετε τους πρώτους παίκτες που είναι το Υπουργείο Πολιτισμού στις πρώτες θέσεις των ειδωλίων, η Περιφέρεια Ηπείρου, οι εφορείς αρχαιοτήτων. Και βλέπετε στο άνω διάζωμα όλες τις εταιρείες οι οποίες έχουν εμπλακεί και τα ιδρύματα φυσικά και όλοι οι φορείς που έχουν εμπλακεί σε αυτό το πρόγραμμα. Κύριε Μπέλα, μιλήσατε πριν για συνέργειες, αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω αυτό θα σας απαντήσει και ύστερα σε όλα αυτά που αναρωτιώσατε. Βλέπετε λοιπόν το διάζωμα να είναι ο καταλύτης, ο οποίος ενώνει αυτούς τους δύο κόσμους. Και όλοι μαζί συνεννοούμαστε, υπάρχει επιτέλους μια κοινή συνεννόηση και πλέον προχωράμε σε κάτι το οποίο είναι καινοτόμο. Και βλέπετε πόσο πολύ έχουν υποστηρίξει αυτές τις εταιρείες, όπως είναι το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, με χρηματοδότηση μελετών για το Θέατρο της Νικόπολης, η Κοσμοτέ, η Clio Muse, μια νέα εταιρεία που έχει κάνει διαδρομές ψηφιακές για τους τουρίστες και τους επισκέπτες, η Νέα Οδός, η οποία μας έχει υποστηρίξει πάρα πολύ με χρηματοδοτήσεις για μελέτες για τα έσοδα της πολιτιστικής αυτής διαδρομής, για τη βιωσιμότητα δηλαδή που θα έχει αυτή η πολιτιστική διαδρομή. Και φυσικά η χρηματοδότηση και τις εφαρμογές, αλλά και το launch event, το οποίο θα γίνει, όπως σας είπα, στις 20 Οκτωβρίου στην Ήπειρο. Το Ίδρυμα Παύλου και Αλεξάνδρας Καναλοπούλου από τον Όμιλο Τιτάν, που έχει χρηματοδοτήσει τη μελέτη αποκατάσταση του θεάτρου της Κασόπης και επίσης για τον χώρο της υποδοχής της Νικόπολης, ενός υπέροχου αρχαιολογικού χώρου, αλλά και η Εθνική Τράπεζα με την πλατφόρμα Act for Greece, αν την έχετε ακούσει, όπου ουσιαστικά είναι μια πλατφόρμα για crowdfunding, δηλαδή το να μαζεύεις χρήματα μέσω της ρίσης και του Ομπάμα, δεν θέλουμε λίγα από πολλούς, αλλά πολλά από λίγους, για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε τις μελέτες της αποκατάστασης του αρχαίου θεάτρου της Κασόπης. Μελέτες οι οποίες ήταν αναγκαίες για να συνεχίσει και να ξεκλειδωθεί ένα πρόγραμμα 37 εκατομμυρίων στην Ήπειρο. Δηλαδή, συνολικά μαζέψαμε 600.000 ευρώ από όλους αυτούς τους φορείς και ξεκλειδώσαμε ένα πρόγραμμα 37 εκατομμυρίων ευρώ για την όχη της Ηπείρου. Η Ιόνια Δός λοιπόν ενώνει τη Δική Ελλάδα με την Ήπειρο. Έχει υποστηρίξει, όπως σας είπα, κατά πολύ το πρόγραμμα και ένα συνολικό ποσό, απλά για να ξέρετε, εντάξει, ήταν 100.000 ευρώ που μας χρηματοδότησε, μας δόρισε για να μπορέσουμε να παράξουμε όλες αυτές εδώ τις μελέτες που σας είπα, αλλά και τις βλέπετε και εδώ. Ωραία όλα αυτά και καλά σας τα λέω. Αυτά όμως γίνονται στην Ήπειρο. Για να δούμε την εικόνα που έχουμε σήμερα στη Δική Ελλάδα και τι μπορεί να γίνει. Στην περιφέρεια της Δυτικής Ελλάδας έχουμε λοιπόν δύο μεγάλες ολοκληρωμένες χωρικές επενδύσεις, αυτή του Μεσολογίου και του Τελικού και αυτή του Κατακόλου της Αρχαίας Ολυμπίας και μια μεγάλη βιώσιμη αστική ανάκτηση στην πόλη του Αγρινίου. Αυτό πρόγραμμα είναι το κλειδί για να εφαρμοστεί το παράδειγμα της Ηπείρου και στην περιφέρεια της Δυτικής Ελλάδας. Αλλά πάμε να το δούμε και λίγο πιο αναλυτικά. Έχουμε λοιπόν την ολοκληρωμένη χωρική επένδυση του Τελικού και του Μεσολογίου και τη βιώσιμη αστική ανάπτυξη του Αγρινίου.
Εμείς λοιπόν έχουμε ήδη προτείνει σαν διάζωμα σε συνεργασία και με το φορέα διαχείρισης πλημμυροθάλασσας Μεσολογγίου τη διαδρομή φύσης και πολιτισμού της Αιωτολοκαρνανίας ως ένα επώνυμο τουριστικό προϊόν με συνεκτικό στοιχείο τα μνημεία της φύσης και του πολιτισμού της περιοχής. Σε μια πιθανή λοιπόν αναμόρφωση του ΠΕΠ της Δυτικής Ελλάδας, αυτό μπορεί να επιτευχθεί με μια διεύρυνση της ΟΧΕ και σε μια σύνδεσή της με τη βιώσιμη ανάπτυξη του Αγρινίου. Πάμε τώρα και στην Αντιπερά Όχθη. Εδώ εξετάζουμε το ενδεχόμενο μιας μικρότερης πολιτιστικής και περιβαλλοντικής διαδρομής του νομού Ηλίας, η οποία μπορεί να διευρυνθεί μέσω της ήδη εγκεκριμένης ολοκληρωμένης χωρικής επένδυσης του άξονα κατά κόλλου Αρχαίας Ολυμπίας. Αυτή η διαδρομή θα μπορούσε να γίνει κομμάτι μιας ακόμα μεγαλύτερης πρότασης που έχει κάνει το Σωματείο Διάζωμα σχετικά με τη δημιουργία της πολιτιστικής περιβαλλοντικής διαδρομής, αυτή της Ολυμπίας Οδού. Βλέπετε πόσο μεγάλος πλούτος λοιπόν υπάρχει σε αυτήν εδώ την περιοχή. Πόσο μεγάλο περιβαλλοντικό και πολιτιστικό απόθεμα. Αυτή η διαδρομή θα μπορούσε να γίνει. Ναι, αυτή η διαδρομή είναι έτοιμη και έχουμε κάτι πολύ θετικό σε σχέση με αυτήν τη Ηπείρο όταν πρωτοξεκίνησε. Έχουμε έτοιμο το branding, δηλαδή πολιτιστική και περιβαλλοντική διαδρομή της Ολυμπίας Οδού, και ο δρόμος είναι ένα όχημα πολιτισμού και σύνδεση των πολιτών με τα μνημεία. Επιπλέον, η Πάτρα σε αυτό το κομμάτι μπορεί να γίνει ένας κόμβος για όλη αυτή τη διαδρομή. Και κλείνω, τελειώνω. Έχουμε δύο λοιπόν πολύ σημαντικούς συμμάχους, απλά θέλω να τους αναφέρω. Είναι η Ολυμπία Οδός, είναι και εδώ το εκπρόσωπό της κυρία Στάμου, κυρία Ιεντονίου, οι οποίοι μας έχουν δωρήσει 8.000 ευρώ και έχουμε κάνει τις μελέτες για την Ολυμπία αυτή, για την πολιτιστική διαδρομή αυτή. Και μπορούμε να εντάξουμε το φάκελο σε ευρωπαϊκά χρηματοδοτικά προγράμματα. Και έχουμε επίσης παράξει και ωραίες δράσεις, όπως το πανόραμα της Ολυμπίας Οδού, που είναι μια εφρομή για τους επισκέπτες, και ένα βίντεο για την προώθηση της Ολυμπίας διαδρομής. Και μια και έχω τον αγαπητό φίλο Γιάννη Φρέρη εδώ, να πούμε ότι και η Έφυρα έχει υποστηρίξει την προσπάθειά μας, μια χρηματοδότηση για το αρχαίο θέατρο της Μακίνιας με 19.200 ευρώ και μια παραγωγική βίντεο για το αρχαίο θέατρο της Μακίνιας. Κλείνοντας, θέλω να σας κάνω μια έκκληση. Να μην χαθεί αυτή η τόσο σπουδαία ευκαιρία που έχουμε για τη μοίρα της Δυτικής Ελλάδας και όλοι μαζί, όπως κάναμε και στην Ήπειρο, να παλέψουμε για να φέρουμε τα μνημεία στο κέντρο της ζωής, το κέντρο της οικονομίας και το κέντρο της βιώσιμης ανάπτυξης αυτής εδώ της περιοχής. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Φρέγκογλου και να καλέσουμε στο βήμα τον κύριο Θεόδωρο Τέρζο.